Ξέρετε τι είδα. Δεν ξέρετε. Δεν πάει το μυαλό σας. Είμαστε στο τρένο από τη Βενετία για να πάμε Μιλάνο. Πάμε Μιλάνο, 2-3 ξεχωριστά guests. Χαμός θα γίνει. Οπότε αυτά. So, Μιλάνο, here we go. Yes, vlog. Τρώμε κάτι που δεν είναι κρέας, γιατί δεν έχουμε κατόπιν. Περιμένεις εμένα. Και εγώ δεν μπορώ. Δεν τρώμε τα... Μπορούμε να κάνουμε ένα κοντινό εδώ πέρα. Το γκολ. Γεια! Ακούς? Είμαι σίγουρη. Οι δύο κατάσκοποι εδώ πέρα. Γεια σου, vlog της Νικολέτας. Σταύρο, γίνα. Ωραία, πάμε. Η Αργυρό μόνος το χάλασε, αλλά ήθελα να είχα valid reaction. Περίμενε, δεν το έδες ακόμα. Εγώ που περπατάω μες στον κόσμο με την κάμερα. Λες και είναι ο Δούζης. Η Νικολέτα είναι κατοικημένα, δεν έχει αισθήματα. Το μικρό Δανεζάκι in Μιλάν. Νικολέτα, κάνεις betray τη χώρα σου. Τι κάνω? Betray. Ήρθαμε στην πιο ωραία ώρα, δεν είναι. Η πιο ωραία ώρα, εγώ πιστεύω ότι είναι ή το βράδυ. Ή με την δύση. Ναι. Καταλαβες, είναι... Πήγα να σκοτώσω. Σκαλή. Νικολέτα. 1-0. Νιώθω σαν τον κάμεραμαν του Δούσου. Λοιπόν, βρισκόμαστε στην πλατεία... Περίμενε. Βρισκόμαστε στην πλατεία του Νόμου. Βγάλουμε πάρα πολλές φωτογραφίες τώρα. Είναι αυτά. Κάναμε shopping. Έλα το πήρε. Δεν πήρε τίποτα. Μόνο ότι πας από το πήρε. I am so happy. Outfit of the day. Είναι τρικό H&M, δεν ξέρω. Pull&Bear, Nike, Stradivarius, Φεύγουν οι βαλισμοί. Jim, Maui Jim, Ναι. Νικολέτα, Axel Ναι. και αυτά. Top. Top. Πρέπει να σου πάρω μια κάμερα. Α, φαίνεσαι. Μόνο οι Κινέζοι παίρνουν Louis Vuitton, να ξέρετε. Αυτό το παιδί μοιάζει χαμένο είναι. Να, μονοπιόν top. Ποια? Τα παιδάκια. Σπόρι. Σπόρι.
Μανία. Ξέρεις τι είδα? Τι είδες? Τη Ferrari. Πόσες φορές το έχεις πει? Πόσες φορές το έχεις πει? Πολλές. Μα ξέρετε τι είδα? Δεν ξέρετε. Δεν πάει το μυαλό σας. Τι ώρα είναι? Η ώρα είναι 2:45. Λοιπόν, πήγαμε στο Πανεπιστήμιο της Στεφανίας. Η Στεφανία δεν είναι μαζί μας τώρα. Είναι σαν καλή φοιτήτρια στο μάθημά της. Κάναμε ψώνια, ήρθαμε σε ένα μόλ δίπλα. Δεν τράβηξε καθόλου, τράβηξε πολύ γιατί τώρα ψώνια 100 ώρες. Δεν λέει, βάλει το. Ήρθαμε, πήραμε αυτή την ωραία πιτσούλα. Δεν ξέρω τι είναι, spicy. Πολύ. Γεια σου, vlog της Νικολέτας. Και αυτά προς το παρόν. So, τώρα τρώμε. Καλέ. Δεν πάει καθόλου. Αυτά. Λοιπόν, ήρθαμε στην πλατεία του ΟΜΟ. Κάνουμε μια μικρή βολτίτσα πάλι στην γκάλερι. Στο καλό. Ναι. Και αυτά. Λογικά τώρα θα κάνουμε μια βολτούλα και θα πάμε στο παλάτσιο. Δεν είμαι σίγουρη. Καστέλο. Στο καστέλο. Θα πάμε στο καστέλο. Έτσι, μια γρηγοράδα να το δούμε κι αυτό. Και αυτά σχετικά. Οπότε, ναι. Γεια σου, vlog της Νικολέτα. Περίμενε. Ωραία, πάμε. Γεια σου, vlog της Νικολέτας. Δείξε την παρουσία. Καραμελέ. Καραμέλα. Είπε καραμελέ. Έχουμε βάσο. Εγώ στην κάμερα. Πες γεια σου, vlog της Νικολέτας. Γεια, vlog της Νικολέτα. Σε καιρό έχω να το πω αυτό. Πήγαμε λίγο λάθος. Ναι, πολύ λάθος. Γιατί κλείνουν όλα στις 7 και έπρεπε να τρέξω να πήγω από το σούπερ Γιατί εγώ τελείωνα. και ψάχναμε μία ώρα τη ζάχαρη και δεν προλάβαινα να Και φύγω. εγώ σχόλα σε 6.30, οπότε δεν προλάβαινα γιατί θέλω μία Και ώρα δεν να μπορούσα είμαι να σε κέντρο. πάρω μαζί να πάρουμε το δώρο σου. Και εγώ μου. Καινούργια τέτοια. Κόντουρ και blush. Oh my god! Ευχαριστώ. Εκτός πλάνου. Από τα δίνει στα κορίτσια. Α, συγγνώμη. Πρώτα τα Σε κορίτσια. παρακαλώ, είμαστε κι εμείς εδώ. Όντως. Δείξτε τη συσκευή. Το φιόγκο τον δικό μου τον δικό. Εγώ τον έκανα αυτό. Ναι. Εγώ χάρηκα πιο πολύ για τη συσκευή, να ξέρεις. Εγώ δεν χάρηκα γιατί τα κατέστρεφα όλα. Ρε, δεν μπορώ να δέσω ένα φιόγκο, παιδιά, το σκίσα, το καταλαβαίνετε. Είμαι άχρηστη.
Εμένα μου αρέσει η κινητάση που του λέω. Έχετε Και δεν είχε ψαλίδι να κόψουμε την κορδέλα. Και η κορδέλα ήταν πάρα πολύ σκληρή. Και εγώ παιδευόμουν. Αυτό είναι άνθρωπος. Νικολέτα, μην πίστεψες το ψέμα που σου είπα. Ποιος το πίστεψε? Εσύ μου είπες ότι εγώ θα το πίστευες πάρα πολύ καλή τα Ήταν πολύ ψέματα. καλά, εγώ θα το πίστευα όντως. Μου λέει, Όχι, αλλά είμαι σπασί. Δεν ήταν, αν δεν μου είπες την τοποθεσία. σου είπα κυριολεκτικά. Θα το Σου είπα, πίστευες. μου λέει Σιεργίδα και σου λέω δεν ξέρω, αντί να σου πω μαζί δεν είστε. Δεν ξέρω. Και μετά σε ρώτησα, η Αργυρά μαζί σου δεν ήταν. Μπορείς να γυρίσεις από Γίνα πίσω το. να το δεις. Wow! Oh my god! Ευχαριστώ! Ναι, γεια. Θα κάνω ένα get ready with me με όλα τα... Hey guys, get ready with me. Ναι, πρέπει κορίτσια. Εννοείται πως έπρεπε. Χρόνια πολλά σε σένα για τα γενέθλιά σου. Εμείς πάμε με. Δεν μπορούμε να τα ανοίξουμε. Γενικά να φύγει. Δεν μπορώ. Εσύ πρέπει να το ανοίξεις. Δεν μπορώ. Θέλει μπράτσα μπρο μου. Εγώ δεν έχω μπράτσα. Θα το κρατάω, θα το τραβήξω πάνω. Όχι, προς τα εκεί, θα πήγε πάνω. Φάγαμε, τώρα η Αργύρα ξεκίνησε να κάνει το τυρεμισού, της είπα να κάνει να ξεχωρίσει τα βράδια από... Μπορούμε λίγο να έχουμε moment of appreciation. Έτσι βρεις. Είπα να κάνω ένα χώρο στη Στεφανία, να σας δείξω τι πήρα και να κάνω και σε εσάς γιατί δεν σας δείξω. Εγώ είμαι η Στεφανία. Χάρηκα. Ψώνισα μόνο από τα Primark. Εγώ ήμουν αυτή που δεν ήθελα ψώνια. Πρώτα πήρα αυτή τη ζώνη. Ω, την ίδια με... Όπα, Δεν τα κάνουμε Και αυτά. με την Αργυρό είναι μπλε σκούρο. Top. Μετά πήρα το μαθημένο σου σε μπλε. Ω, top. Η Νικολέτα και αυτό είναι ένα. Γεια μας. Τα πήρα Σε μπορντό. σε μπορντό να είμαι ζεστή από μέσα. Και αυτό το κοκέ τέτοιο. Top. Αυτά, γεια! Για να πεις αυτό, ότι φέρεις να κάνεις με μαγειρά. Δύο. Τρία. Αυτό δεν μάθα πάνω στο κρεβάτι μου. Εγώ γιατί είμαι σαν άντρας. Σαν το Χαρουί είμαι. Μου φέρω γελιά. Όχι, όλα τα είχαμε γελιά μας.